Βήμα 10, σύνδεση των ESCs με τους κινητήρες. Τα ESCs ή αλλιώς Electronic Speed Controllers είναι αυτά εδώ, τα 4 ESCs. Πρέπει καταρχήν θα χρησιμοποιήσουμε το σασί που έχουμε δημιουργήσει στα προηγούμενα βήματα και πρέπει να έχουμε φέρει τα καλώδια του κάθε κινητήρα στη δεξιά μεριά, τα τρία καλώδια, στη δεξιά μεριά της κάθε δοκού. Βλέπετε εδώ, στο κινητήρα 3, πάλι τα καλώδια βρίσκονται δεξιά, στον κινητήρα 2, το ίδιο, τα καλώδια βρίσκονται δεξιά, στον κινητήρα 1, πάλι όλα τα καλώδια βρίσκονται δεξιά. Ξεκινάμε, παίρνουμε ένα ESC και ενώνουμε τα καλώδια, τα τρία καλώδια σε κάθε μια από τις υποδοχές. Προς το παρόν δεν μας ενδιαφέρει σε ποια υποδοχή θα μπει το κάθε καλώδιο. Τα ενώνουμε λοιπόν. Σε λίγο δύναμη. Πάμε στον 4 κινητήρα. Βλέπουμε λοιπόν στον κινητήρα 3 το ίδιο. Ωραία. Και τέλος στον κινητήρα τον τελευταίο. Βλέπουμε λοιπόν τα 4 ESCs είναι ενωμένα σε κάθε ένα κινητήρα. Βήμα 11. Βάζουμε ετικέτες στα καλώδια σήματος των ESCs. Τα ESCs έχουν αυτά εδώ που είναι τα καλώδια σήματος, είναι αυτό εδώ το καλώδιό τους, το οποίο πηγαίνει στο μικροελεκτή. Για να αποφύγουμε να κάνουμε κάποια λάθη στη συνδεσμολογία, πρέπει να αριθμίσουμε ποιο καλώδιο σήματος αντιστοιχεί σε ποιο ESC. Για παράδειγμα, αυτό εδώ είναι το ESC 2. Χρειαζόμαστε λοιπόν έναν μαρκαδόρο. Πάνω στο καλώδιο σήματος γράφουμε το νούμερο το οποίο αντιστοιχεί. Ας πούμε εδώ είναι το 2. Στο 1 παίρνω πάλι το καλώδιο σήματος και γράφω τον αριθμό 1. Το 4, βλέπουμε είναι αυτό εδώ, παίρνω το καλώδιο σήματος και γράφω τον αριθμό 4. Και στο 3, πάλι παίρνω το καλώδιο σήματος και γράφω τον αριθμό 3. Βήμα 12. Δρομολογούμε τα καλώδια σήματος των ESC μέσα από το σασί. Για να έχουμε μια καλύτερη εμφάνιση και καλύτερη προστασία της καλωδίωσης, παίρνουμε τα καλώδια σήματος και τα περνάμε μέσα από την κεντρική τρύπα που υπάρχει εδώ στο σασί. Μόνο τα καλώδια σήματος. Επαναλαμβάνω. Βλέπουμε εδώ τα 4 καλώδια και επίσης βλέπουμε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να τα μπερδέψω αφού στο προηγούμενο βήμα τα έχουμε αριθμίσει.
Βλέπουμε εδώ το κάθε καλώδιο που έχει αριθμηθεί, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να τα μπερδέψουμε.